Αγαπώ τη μαμά γιατί όταν ξυπνάω με κάνει πολλές αγκαλιές. Αγαπώ τη μαμά επειδή με κάνει πάρα πολλά φιλάκια. Αγαπώ τη μαμά γιατί συνέχεια παίζουμε μαζί. Αγαπώ τη μαμά μου επειδή λέει ότι με αγαπάει κι αυτή. Αγαπώ τη μαμά μου γιατί με δίνει φιλάκια γλυκά και με κάνει αγκαλιές σφιχτές. Αγαπώ τη μαμά γιατί παίζουμε όλα τα παιχνίδια μαζί. Αγαπώ τη μαμά γιατί είναι η μαμά μου. Αγαπώ τη μαμά γιατί μου κάνει αγκαλιές και φιλάκια. Αγαπώ τη μαμά επειδή μου κάνει πάντα πολλές αγκαλιές. Αγαπώ τη μαμά γιατί με κάνει αγκαλιές όταν φεύγει. Αγαπώ τη μαμά μου επειδή επειδή μαγειρεύουμε μαζί. Αγαπάω τη μαμά επειδή όταν ξυπνάω με βάζει να διαλέξω τη λούχα όμορφα να φορέσω. Αγαπώ τη μαμά γιατί καμιά φορά με κάνει σφιχτές αγκαλίστες.